Πανόραμα, πρότυπη μονάδα φροντίδας ηλικιωμένων στο 20ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Νέων Μουδανιών, εδώ στο Νέο Ρήσιο, στην παράπλευρη οδό. Με γνώμονα τον ορίζοντα πενταετίας 2025-2030, έχουμε σήμερα την ιδιαίτερη τιμή να αναδείξουμε τις υπηρεσίες και τις εγκαταστάσεις αναφοράς της μονάδας. Γιατί οι δικοί σας άνθρωποι αξίζουν το καλύτερο. Το όραμά μας ήταν και παραμένει να δημιουργήσουμε έναν χώρο ασφάλειας, φροντίδας και ζεστασιάς. Με συνέπεια, σεβασμό και αγάπη στον άνθρωπο, συνεχίζουμε να προσφέρουμε καθημερινά τις υπηρεσίες μας. Οι ασκήσεις γλωσσικής ενδυνάμωσης αποτελούν αναπόσπαστο μέρος της δουλειάς μου. Μέσα από τις ασκήσεις μνήμης και προφορικού λόγου, στόχος είναι η διατήρηση της επικοινωνικής ικανότητας και έκφρασης των ηλικιωμένων. Σταθήκαμε δίπλα σε χιλιάδες οικογένειες, μοιραστήκαμε την αγωνία τους, αλλά και τη βαθιά τους εμπιστοσύνη. Δημιουργήσαμε δεσμούς ζωής με ενίκους που μας άφησαν παρακαταθήκη σοφίας, ευγένειας και ήθους. Μας εμπιστευτήκατε τους γονείς, τους παππούδες, τους ανθρώπους που πρώτοι σας έμαθαν τι θα πει αγάπη. Εμείς δεσμευτήκαμε και συνεχίζουμε να δεσμευόμαστε να ανταποκριθούμε με απόλυτο σεβασμό σε αυτή την τιμή. Ευχαριστώ που μοιραστήκατε μαζί μας το πιο ιερό αγαθό, τον άνθρωπο. Χρόνια μας πολλά.
to